Γεια σας παιδιά, FanFIFA εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο, με ποδοσφαιρικές αναλύσεις. Συγκεκριμένα θα αναλύσουμε το μάτς της ΑΕΚ με του Παναθηναϊκού. 4-4-2 ουσιαστικά για την ΑΕΚ, κάτω από τα δοκάρια Στάνκοβιτς, Σιντιμπέ, Βίντα, Κάλεντ και Ρώτα είναι 4 στην άμυνα, Άμραμπατ, Πινέδα, Σιμάνς και Κατσίνοβιτς στο κέντρο, Τσούπερ και Γκαρσία οι δύο προωθημένοι. Για τον Παναθηναϊκό ένα 4-2-3 είναι κλασικό. Λοντιγκίν, φεύγει ο Μπρουνιόλι, έρχεται αυτός. Βαγιανίδης, Γεύνταϊ, Αράο, Χουανκάρ, Κότσιρα στο κέντρο. Σημαντικό αυτό να το τονίσουμε. Βιλένα, Μαντσίνη, Μπερνάρ, Βέρμπιτς και Ιωαννίδης. Αρχίζει λοιπόν το μάτς και βλέπουμε ουσιαστικά μια πιο δυνατή ΑΕΚ. Ένα Παναθηναϊκό εντάξει, οκ, αλλά δεν αρχίζει να το μάτς με ευκαιρίες, ποιότητα, κάτι που συνεχίζεται μετά. Βάζει τέλος πάντων το πρώτο γκολ η ΑΕΚ με τον καταπληκτικό Λιβάη Γκαρσία, ο οποίος θα σκοράρει 2 γκολ μάλιστα. Εκεί μπαίνει το 1-0. Εκεί λίγο αλλάζουν τα πράγματα. Εκεί ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να πάρει φόρα και εν τέλει βρίσκει γκολ με το Γέντβαϊ, με μια σέντρα, με μια κεφαλιά. Πολύ ωραίο γκολ και το άξιο ο Παναθηναϊκός. Και ο Παναθηναϊκός δείχνει πιο δυνατό στο μάτς. Δείχνει να ελέγχει το χώρο του κέντρου και μάλιστα δείχνει να είναι αυτή η ομάδα που μπορεί να κάνει και το 2-1, να κερδίσει το μάτς. Χάνει ευκαιρίες ο Παναθηναϊκός, όμως υπάρχει και αδυναμία. Η αδυναμία υπάρχει διότι ο Μπερνάρ και ο Βιλένα δεν είναι καλοί. Ο Μπερνάρ είναι πάρα πολύ κακός. Έχει τον Ιωαννίδη, τον έχει κάνει άλογο. Δεν παίζει καλά ο Μπερνάρ. Έχει τον Βιλένα, ο οποίος είναι καλός σαν εξτρέμ που χρησιμοποιήθηκε και στη συνέχεια, αλλά δεν πιστεύω ότι μπορεί να μαρκάρει και γι' αυτό υπήρχε μια κούραση στον Ολυμπιακό. Εν τέλει, ενώ χάνει μέτρα σιγά σιγά τα ανακτά και βάζει τον γκολ, το οποίο εν τέλει δίνει το offside, φυσικά φάουλ, αλλά σωστά. Αλλά βλέπουμε την ΑΕΚ σιγά σιγά να ανακτεί πίσω τις δυνάμεις της. Μπαίνει μέσα Ρούχο Μάτελος, ένας Μάτελος ο οποίος δένει όλη την ΑΕΚ και παίζει πολύ δυνατά. Παρ' όλα αυτά θα βρει άλλο ένα θεωρητικά τυχερό γκολ. Εντάξει, άξιζε ένα γκολ ο Παναθηναϊκός έτσι κι αλλιώς, ένα δεύτερο γκολ με τον Αράο, 2 γκολ από το center back του που σίγουρα θα του δώσουν και λίγο ηθικό, λίγη βοήθεια για να συνεχίσουν έτσι, γιατί είχε δεχτεί κριτική για αυτές τις θέσεις ο Παναθηναϊκός. Κάνει το 2-1 και βγάζει το Βέρμπιτς ο προπονητής του, βάζει το Λιμιό, βγάζει το Μαντσίνη, βάζει τον Αϊτόρ, βγάζει το Μπερνάρ, βάζει το Ζέκα και μπαίνει και ο Μλαντένοβιτς. Αλλαγές οι οποίες βοηθάνε τον Παναθηναϊκό, του δίνουν ένταση εκτός από την αλλαγή του Αϊτόρ που δεν έχει κάνει κάτι, δεν έχει φανεί στο μάτς. Ο Ζέκα τον βοηθάει πίσω γιατί ο Ζέκα είναι πολύ καλός αμυντικά, ξέρει μπάλα. Ο Μπερνάρ δεν έκανε τίποτα, οπότε ουσιαστικά δεν χάνει στα τρεξίματα, δεν χάνει ενέργεια και κερδίζει την άμυνα. Και αυτό θέλει ο Παναθηναϊκός, να κρατήσει το μάτς. Βοηθάει. Μλαντένοβιτς, φρέσκα πόδια ουσιαστικά στο αριστερό μπακ, πολύ καλή αλλαγή. Και Λιμιός έτοιμος να βοηθήσει. Απ' την άλλη, απαντάει ο Αλμέιδα με Ελίασον, Πιζάρο και Γιόνσον. Και ενώ με τις αλλαγές αυτές ο Παναθηναϊκός ουσιαστικά κλείνει το μάτς, βλέπουμε ένα καλύτερο Παναθηναϊκό μέχρι το 80-80 κάτι. Όμως κατά τη γνώμη μου ο προπονητής του κάνει ένα μεγάλο λάθος, βάζει το Σπόραρ. Ενώ μέχρι τότε έχει πάει καταπληκτικά η προπονητική που έχει κάνει και στην προετοιμασία του μάτς και στις προηγούμενες αλλαγές, ειδικά με Ζέκα και Μλαντένοβιτς. Πραγματικά ασφίγγει την άμυνά του και κερδίζει και επιθετικά, κερδίζει μέτρα και πιο πιθανό είναι να βάλει και τρίτο Παναθηναϊκός με την εικόνα που βλέπουμε. Όμως εκεί γίνεται η αλλαγή, μπαίνει μέσα στο Σπόραρ και χάνει ο Παναθηναϊκός πάρα πολύ την κίνησή του επιθετικά. Άρα αναγκάζονται οι πιο πίσω παίκτες, δηλαδή αναγκάζεται ο Λιμιός, αναγκάζεται ακόμα και ο Αϊτόρ και λοιπά να πιέσουν μπροστά. Γιατί ο Σπόραρ δεν κάνει τίποτα, δεν τρέχει. Απ' την άλλη, είναι ο Ιωαννίδη άλογο, ο οποίος τρέχει αριστερά, κάνει τον εξτρέμ. Πραγματικά ο καλύτερος Έλληνας παίκτης αυτή τη στιγμή. Και βάζει το Σπόραρ. Εκεί ο Παναθηναϊκός χάνει μέτρα, ο Παναθηναϊκός κλείνεται πίσω και η ΑΕΚ πραγματικά τον πιέζει πολύ ασφικτικά και παίρνει ένα πεντακάθαρο πέναλτι, κατά τη γνώμη μου, στο χέρι. Υπάρχει ξεκάθαρο χέρι, έχει εμποδίσει την μπάλα ο παίκτης του Παναθηναϊκού. Εκτελεί ο Γκαρσία μέσα, συνεχίζει να πιέζει, ο Παναθηναϊκός πλέον κλείνεται πίσω και είναι τυχερός που τώρα και τρίτο γκολ στη φάση του 97, όπου χάνει μια τεράστια, μια άχαστη ευκαιρία με το η ΑΕΚ, πρώτα με την απόκριση του Λοντιγκίν και μετά με την προβολή του Βαγιανίδη. Και έτσι σώζεται ουσιαστικά 2-2 εν τέλει. Σωστό αποτέλεσμα θα πω εγώ, δίκαιο αποτέλεσμα. Δύο ομάδες δυνατές. Η ομάδα που πιστεύω ότι μπορούσε να πάρει το μάτς εν τέλει ήταν ο Παναθηναϊκός. Όχι πως το έδειξε μες στο γήπεδο ότι ήταν ανώτερος. Ανώτερη ήταν η ΑΕΚ σαν ευκαιρίες, σαν expected goals.
σαν φάση που δημιούργησε. Όμως πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός θα μπορούσε να έχει πάρει το μάτς, γιατί βρέθηκε ουσιαστικά με το 2-1 στα χέρια, που ήταν τυχερό. Δεν ήταν ότι άξιζε να το γυρίσει όσο εύκολα το μάτς, όσο εν τέλει φάνηκε με 2 γκολ από το center back του. Και εκεί που άξιζε να βάλει γκολ ο Παναθηναϊκός ήταν από τη στιγμή που κάνει τις αλλαγές από το 67 μέχρι το 85. Εκεί δεν βάζει γκολ. Εκεί όμως είναι καλύτερο σε την ΑΕΚ παρόλο που χάνει. Μετά γίνεται η αλλαγή του Σπορά και τρώει τον γκολ. Εντάξει. Και για το πρωτάθλημα πολύ σημαντικό αυτό το μάτς. Βγάζουμε κάποια συμπεράσματα. Οι δύο αυτές ομάδες είναι εισάξιες και θα έχουμε μια γερή μάχη μέχρι το τέλος και με τον ΠΑΟΚ. Τώρα για τον Ολυμπιακό δεν ξέρω αν μπορεί να συνεχίσει με αυτό που συμβαίνει στην ομάδα, με τις διαιτησίες κλπ. Δεν θα ήθελα τώρα να πω πολλά για αυτό το θέμα. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτή είναι η γνώμη μου για το match. Αν σας άρεσε, κάντε like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο.